Νίκη, το Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΕ με θέμα το μακεδονικό. Ποια είναι η στόχευση της αυτοδιοίκησης? Η αυτοδιοίκηση από την πρώτη στιγμή είχε πει ότι δεν νομιμοποιείται καμία κυβέρνηση να μπορεί να υπογράψει μια ιστορικής αξίας και σημασίας απόφαση με τη γείτονα χώρα. Αυτό θα πρέπει να είναι ευθύνη του ίδιου του λαού. Και γι' αυτό ακριβώς θεωρούμε ότι το δημοψήφισμα θα πρέπει οπωσδήποτε να είναι εκείνο που θα επιλέξει η κυβέρνηση για να συνεχίσει για οποιαδήποτε άλλη απόφαση. Αυτό εμείς θα το πιέσουμε να συμβεί. Και γι' αυτό βρισκόμαστε για δεύτερη εβδομάδα εδώ στη Θεσσαλονίκη σε συνεργασία με τον Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, τον κύριο Απόστολο Τζικώστα, αλλά και τους Δημάρχους, καθώς επίσης και τον Πρόεδρο της ΠΕΔ Κεντρικής Μακεδονίας, τον Λάζαρο τον Κυρίζογλου, όπου το απόγευμα έχει προγραμματιστεί όλα τα Δημοτικά Συμβούλια 34 Δήμων της Κεντρικής Μακεδονίας, παραγωγικοί φορείς και άλλοι εμπλεκόμενοι με την έννοια της απόφασης, ώστε να πάρουμε εκείνη την ομόφωνη απόφαση, είναι δυνατόν, με ποιο τρόπο θα κινηθούμε ώστε να πιέσουμε το αυτονόητο. Η κυβέρνηση και κάθε κυβέρνηση να οδηγηθεί σε οποιαδήποτε υπογραφή για το θέμα του μακεδονικού μετά από δημοψήφιση. Το Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΕ θα προσέλθει με κάποιο σχέδιο ψηφίσματος το απόγευμα? Σαφέστατα υπάρχει ένα σχέδιο ψηφίσματος, το οποίο μέσα από τη συνεδρίαση εδώ, στην καρδιά της Μακεδονίας, Θεσσαλονίκη μας, θα γίνει και συμβολικά και ουσιαστικά αυτή η απόφαση. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του ψηφίσματος, είναι το αίτημα για δημοψήφισμα αυτό που προβάλλεται? Είναι σίγουρο ότι η απόφαση σχετίζεται με το δημοψήφισμα, γιατί είναι και το κυρίαρχο, αν θέλετε, όργανο, ο λαός, να μπορέσει να διαβεβαιώσει το μέλλον της ιστορίας της χώρας μας. Κανείς άλλος με πρόσκαιρες πλειοψηφίες δεν μπορεί αυτό να το κάνει νόμο ή, αν θέλετε, παρακαταθήκη για το αύριο. Διότι σήμερα είναι πρόσκαιρη αυτή η πλειοψηφία, αύριο μπορεί να μην υπάρχει και σε κάθε περίπτωση, επειδή δεν είναι εμπορικές συμφωνίες με τη γείτονα χώρα, αλλά σχετίζονται με τις προσπάθειες που κάνανε οι πρόγονοί μας, δεν πρέπει κανείς αυτό να παίξει. Εάν κάποιοι έχουν υποχρέωση σε ξενόφερτα συμφέροντα, να το πούν. Όμως εμείς δεν θα αφήσουμε να ξεπουληθεί η Ελλάδα και η ιστορία μας.